επιτέλους μπήκαμε στα αμάξι. Το καταφέραμε κι αυτό. Που σημαίνει ότι σήμερα βγαίνουμε από το σπίτι και βρέχει. Και κάνει και κρύο. Ναι, και είμαστε και ακόμα άρρωστες. Αλλά δεν πτωούμαστε. ούτε εμείς ούτε η αρρώστια μας. Θα την πάρουμε και θα πάμε και όπου μας βγάλει. Σήμερα εγώ έβαλα καύσιμα, η Αλεξά έβαλε καύσιμα και θα μας βάλει και μπρος να φύγουμε. Πάμε, άντε. Φύγαμε. Καραμούζα. Πολύ ωραία η βόλτα μας. Δηλαδή έχω μείνει άφωνη. Να σε πω για ένα βούρστ, ταλαιπωρία αξίζει? Εξαρτάται. Ναι, με την βροχή όχι, δεν αξίζει. Βρέχει πάρα πολύ. Δεν έχει πάρκινγκ, ο κόσμος είναι πολύς. Τώρα θα γυρίσουμε σπίτι και θα σας πούμε γιατί είμαστε στο Έσλιγκεν και γιατί ήρθαμε στο Έσλιγκεν. Η βόλτα με τα μάξι ήταν ωραία. Εγώ κοιμήθηκα λίγο, ό,τι είδα. Η Αλεξά είδε πιο πολλά. Μια φορά είπαμε να βγούμε κι εμείς μετά από τόσο καιρό και ρίχνει καρεκλοπόδαρους. Θα πάμε σπίτι και θα παραγγείλουμε, δεν ξέρουμε ακόμα τι. Θα παραγγείλουμε από το γνωστό σάπιο μάγαζο, να πάρουμε η καθεμία ό,τι τραβάει η όρεξή της, να ζουζουνιάσουμε στη βροχή, έξω βροχή μέσα ζέστη, και να περάσουμε Herbst Fest στο σπίτι μας με ό,τι έχει ο καθένας. Πορεύεται. Άι σπίτι. Αφού μας κοιτάει, ρε, μας κοιτάει το πιο γλυκό παιδί του κόσμου, ας ξενηθούμε. Πολύ ωραία η βόλτα μας. Δηλαδή έχω μείνει άφωνη. Ωραία που τα λες. Έδειξες που έγινες ξαφνιά. Τώρα είναι και μαζεμένα. Τακτοποιούμαστε οικογενειακώς.
Παραγγέλνουμε φαγάκι και τα λέμε στο τραπεζάκι, όπου μας βρίσκεται συνήθως. Που μας βλέπουν, Αλεξάνδρα, ή στην κουζίνα ή στο τραπέζι. Τι πιο ωραίο. Ο κόσμος έτσι είναι, μαζεύεται γύρω από το τραπέζι και περνάει καλά. Και εμείς. Και εμείς. Στο τραπέζι λοιπόν. Ήρθαν τα ζεστά. Θα μιλάω κι εγώ έτσι με τα πυρούνια. Εδώ να σας δείξω τι πήραμε. Σαλατούλα, μία σαλατούλα για μένα και μία για την Αλεξάνδρα. Ναι. Μετά φτερούγες κοτόπουλο με πατατούλες. Η Αντιγόνη η ίδια ανατρίχιασε. Κάτι που θα φάει μόνο η Αντιγόνη τουλάχιστον από το μισό πακέτο. Εγώ απλά μπορώ να πάρω μια μπουκιά γιατί Onion rings. Ναι. Και μισό. Και τώρα έρχεται το βαρύ πυροβολικό που είναι και για τις δύο. Και μια special πίτσα. Για το κορίτσι μου θα υπεθύμησε πίτσα. Ναι. Ξέρω ότι τα μισά από αυτά που έχουν στο τραπέζι σήμερα δεν κάνει να φάω. Αλλά ρε παιδιά, τα λυμπίστηκα. Και αφού δεν πήγαμε πανηγύρι, θα πανηγυρίσουμε σπίτι μας. Θα πανηγυρίσουμε. Όλε. Όλε. Τώρα άμα αύριο πονάω, τι να πω. Θα το υπομισθώ. Θα δοκιμάσουμε να σας πούμε αν τρώγονται. Ναι. Και άμα τρώγονται θα σας χαιρετήσουμε και τα πούμε μετά. Έτσι. Νάτι Μερακλού. Εντάξει. Μια φορά στο τόσο και τόσο καιρό άρρωστες είμαστε. Άντε, λίγο να γουστάρουμε. Θα πιείς στην υγειά μας, κυρία Αλεξάνδρα. Ναι, να σου βάλω και σένα. Ναι, βάλε μου. Στην υγειά σας και καλή μας όρεξη. Καλή όρεξη. Στην υγειά σου, κορίτσι μου, άντε. Στην υγειά μας. Να είμαστε καλά. Οκ, εγώ παίρνω μια πατατούλα. Εγώ παίρνω ένα onion ring με γλυκόξινη σαλτσούλα. Αυτή γιατί είναι εδώ σαν ατύχημα? Γιατί την πατήσανε. Ναι. Για να δω η πίτσα. Onion rings. Πεντανόστιμα όταν τα φτιάχνει άλλος. Πω. Η πίτσα είναι όλα τα λεφτά. Βρήκαμε μία που είναι όπως η special Η ελληνική. στην Ελλάδα. Και σαλάμι και ζαμπονάκι και μανιτάρια και πιπεριές Και όλα τα καλά του Θεού. και νόστιμη και ζύμη σαπίλα. Καλά. Αλλά και λίγο φτερούγα. Η Αλεξάνδρα της έλειψε η πίτσα. Εμένα μου έλειψε λίγο το finger food. Έτσι ένα onion ring μια φορά το χρόνο που τα ζητάω. Και φτερούγες. Πολύ ωραία. Και καλό είναι που έχει και σαλατούλα από δίπλα. Να μας δροσίζει. Και επειδή θα γίνει μακελιό, να μην γίνετε κι εσείς μάρτυρες εδώ στο bloodbath που θα γίνει. Θα τα πούμε μετά στη χώνεψη. Καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Αλεξάνδρα, I'm so happy. Και δεν είχα να μαγειρέψω σήμερα και τρώμε φαγητό με τα χέρια. Καλά, αν είχαν και παϊδάκια. Αν είχαν παϊδάκια, νομίζω θα μας είχαν μόνιμες κάθε Κυριακή. Παϊδάκια κάνει να φάμε. Ψητό κρέας. Άιντε. Μαμάμ. Φάγαμε. Σκάσαμε. Για σε εδώ. Εδώ τα ράτσα. Μπαμ δεν έκανες. Άσε, άμα κάνω μπαμ την έκατσα. Ούτε τα μισά πόσα πήραμε φάγαμε. Όχι καλέ, πιο πολύ το μάτι δεν χορταίνει. Έτσι. Κλασικά. Δεν πειράζει. Που σημαίνει ότι θα μείνει για αύριο. Για αύριο και μεθαύριο, για 24 μέρες εγώ που θα πάω στο γραφείο Σερή, εσύ θα έχεις να τρως. Κάτι μου λέει.
Δεν νομίζω 4 μέρες να τρώω τα όχι ρε, εσύ εντάξει, από τα αυτιά θα σε βγούνε. Ήδη η φωνή μου το άκουσε και πετάρισε. Λοιπόν, πάντως τις γεύσεις που θέλαμε τις πήραμε. Τι να κάνουμε, οι ποσότητες αυτές είναι. Άμα θέλεις ποικιλία θα περισσέψουνε. Αλεξανδρούλα. Ναι. Λέω να πάω να κάνω 1-2 ώρες αφωνία. Μόνη μου μέσα, ξέρεις. Ναι, πολύ. Θα κάνεις κι εσύ. Εγώ θα κάνω μόνη μου στο σαλόνι μου. Ναι. Αφωνία. Η Αλεξάνδρα όταν μιλάει πολύ την πιάνει βήχας και εγώ όταν μιλάω πολύ θα μου πεις πως μιλάς. Θα σου πω έτσι. Ήρθε λίγο φωνή και την περπατάω. Και μετά το μετανιώνω. Γιατί κλείνει. Να. Σκούριασε. Όσο έχω φωνή θα την περπατάω. Τέλος πάντων, άντε. Λίγο αφωνία να έρθει να στρώσει. Γιατί μέχρι τώρα μιλήσαμε πολύ. Λίγο αφωνία για να μπορούμε να συνεχίσουμε να μιλάμε. Ναι, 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 Ναι. ναι, είπε ναι. I do. Μέχρι να μας χωρίσει Ο Βήχας. ο Βήχας. Ένα θα πω. Τελειώνεις με το meditation, το μεσημεριανό και πιστεύεις ότι όλα θα είναι καλύτερα σε αυτή τη γη. Ο καφές σου είναι έτοιμος, ωραίος και ζεστός. Στο φτιάχνει εδώ το παιδί και κάθεσαι να δεις μπάλα. Πού πας με αυτή τη φωνή να δεις μπάλα? Καραμήτρο. Πού? Πού? Με αυτόν τον τερματοφύλακα που θα τη βάλω πάλι στα μάξι και θα με πάει στο γήπεδο να τον πιάσω από τον σβέρκο και τον ένα και τον άλλον. Ποιος είναι ο ένας και ποιος είναι ο άλλος? Ο ένας είναι αυτός που είναι στο τέρμα και ο άλλος είναι αυτός που τον λέει και μπράβο και δεν τον δέρνει. Μη συγχύρισαι πουλάκι, θα κλείσει φωνή σου περισσότερο. Έχω μείνει άφωνη. Εγώ πάλι έχω μείνει γκαβή. Είναι το αστείο της ημέρας αυτό, Αλεξάνδρα, το λέω. Έτσι. Η Αλεξάνδρα χάλασε τα γυαλιά της. Χάλασαν, άνοιξαν, πρέπει να τα πάω αύριο στον οπτικό. Αυτά που είναι για κοντά σήμερα δεν έχει να λύσει σταυρόλεξο, δεν βλέπει να διαβάσει. Για το πηματάκι φτάνει. Μπορώ να δω εξ αποστάσεως. Τώρα είμαστε ημίχρονο. 2-2. Εμένα αυτός είναι ο καημός μου τώρα. Κάποιον θα σβερκώσω. Αυτά. Έχω βγει έξω από τα ρούχα μου. Γι' αυτό είσαι με τα πιτζαμάκια. Είμαι τη φανελίτσα θα πούμε. Εντάξει, με τη φανελία της. Με έχει ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Βλέπω και το άλλο ημίχρονο και στο τέλος του αγώνα θα τα πούμε. Θα έχω πάρει και τα ηρεμιστικά μου. Θα είμαι καλύτερη. Ή καλύτερα θα είμαι ή χειρότερα. Ενώ θα με έχεις μπουκώσει καμιά καραμελίτσα. Καμιά υπογλώσσια φλόκα. Έτσι. Πώς το λένε, καμιά καραμελίτσα από αυτές τις μαλακές που δεν θέλουν δοντάκια. Να είχα και λίγο κοκορέτσι να σου μπουκώσω υπογλώσσια. Έχει άλλα πράγματα, αλλά είμαι τόσο σκασμένη. Ναι. Δεν θέλω τίποτα. Θέλω τώρα να απολαύσω τον καφέ μου. Θέλω να απολαύσω ένα καλό υπόλοιπο μάτς, γιατί καλό δεν είναι έτσι όπως παίζουνε. Ο λαιμός μου πονάει όταν καταπίνω. Ενώ ήταν τις προηγούμενες μέρες κλειστή η φωνή μου και ήμουνα χάλια, δεν πονούσε. Έχει από χτες, με πονάει, δεν μπορώ να καταπιώ. Θα περάσει και αυτό. Θα περάσει και αυτό. Ας ελπίσουμε ότι είναι μέρος της διαδικασίας. Έτσι θα πούμε εμείς και θα περιμένουμε να περάσει. Εμείς έτσι θα πούμε, όλοι θα το πιστέψουμε και θα συνεχίσουμε τη ζωή μας. Αυτά. Βλέπω μπάλα, θες να συμπληρώσεις? Όχι. Μετά την μπάλα ό,τι πούμε. Τώρα έχω θέματα να λύσω. Τι να κάνω? Ναι. Ναι.
Είπε δεν έχω κάτι να πω, οπότε δεν λέω. Έχεις, πες. Όχι, δεν έχω. Πες κάτι κι εσύ. Πες κι εσύ. Πες και εσύ. Πες κι εσύ. Πες και εσύ. Πες και εσύ. Δεν μιλάς. Πες και εσύ. Μωρέ, κάτι κουρασμένα παλικάρια. Μωρέ. Παιδάκια, θα πάμε βόλτα. Ενδιαφέρεστε? Καλά θα πάει και αυτό, Αλεξάνδρα. Ναι, από ό,τι βλέπετε τα παιδάκια μας εδώ πέρα, τα σκυλοπαιδάκια μας είναι μέσα στην ενέργεια και στον πρίο και θέλουν να βγουν οπωσδήποτε. Στα καλά νέα κερδίσαμε. 3-2. Μας έφυγε ένα άγχος, όλα πήγαν καλά, γλίτωσαν, δεν πήγα να σβερκώσω κανέναν. Ακόμα. Άμα δείτε στις ειδήσεις καμία τρελή με τη φανελίτσα να σκάει μύτη στο γήπεδο και να σβερκώνει προπονητή της Bundesliga, να ξέρετε ποια θα είναι. Καταλάβατε, δεν φτάνει που γινόμαστε viral με το YouTube, θέλει να γίνουμε κι αλλιώς viral, κύριε. Ναι, έτσι είναι τα viral. Ώρα για βραδινή σκυλοβόλτα, για να γυρίσουμε να πούμε καμία σοφία. Καθιστή. Να πούμε ποιηματάκια. Να δούμε που θα μας πάει αλλού. Πού αλλού θα μας πάει αυτή η βραδιά. Αυτή η μέρα. Αυτή η νύχτα μένει. Που θα είμαστε μαζί. Και θα με πεις, Αντιγόνη κρυωμένης. Αντιγόνη φωνή δεν έχεις. Αντιγόνη με το φανελάκι σου όλη μέρα. Τι να κάνω, ζέστη έχει εδώ μέσα. Άμα υδρώνω εδώ μέσα και μετά βγαίνω έξω και κρυώνω, είναι χειρότερα. Οπότε το Αντιγονάκι με φανελάκι μες στο σπίτι, 500 ρούχα έξω από το σπίτι. Μείον μέσα, συν έξω. Τα ανάποδο από τη θερμοκρασία. Τα σκυλούμπια όπως είδατε φάγανε. Έξω δεν σας έδειξα που πήγαν βόλτα γιατί έβρεχε, βρέχει και έχει ομίχλη. Πώς ήμασταν το μεσημέρι, κάντε το σε βράδυ. Έχουμε λαλήσει εδώ μέσα, δεν αντέχω, εγώ ιδιαίτερα δεν αντέχω άλλο. Βαρέθηκα και την κρίνια μου, γκρινιάζω για την κρίνια μου πια. Ωραία, πού πάμε, ωραία. Η Αλεξάνδρα πάει στη δουλειά. Βέβαια στο γραφείο δεν πήγε και αυτή την εβδομάδα. Πήγες? Όχι, δεν πήγε, καλά θυμάμαι. Έχω χάσει τις μέρες, έχω χάσει τις εβδομάδες, έχω χάσει τα αυγά. Όχι, τα αυγά είναι στο ψυγείο. Τα πασχάλια έχουμε ακόμα και για τα πασχάλια. Είναι κάθε μέρα η ίδια μέρα. Κάθε μέρα η ίδια ανήμπορη μέρα. Ξυπνάς λίγο το πρωί, νομίζεις ότι είσαι καλύτερα και μέσα σε μισή ώρα μέχρι να κάνεις καφέ είσαι ένα ρετάλι. Χάλια. Και λες και σήμερα χάλια είμαι. Τελικά. Παραπληροφόρηση το πρωινό. Έτσι. Η Αλεξάνδρα λέει συνέχεια έτσι. Θα έρθει για ένα λεπτό γιατί μετά τη στείλουν να πληθεί. Περιμένετε. Να είσαι κι εσύ. Κράτα κι εσύ λίγο. Κουράστηκα. Είναι κουραστικό να γρινιάζεις για το κρύωμα του χειμώνα. Είναι κουραστικό να είσαι άρρωστος και βαρετό. Βαρετό πάνω απ' όλα, ρε παιδιά. Πω βαρετό. Να θες να κάνεις πράγματα και να μην μπορείς. Τέλος πάντων. Γενικότερα θα πάει τώρα η Αλεξάνδρα να κάνει ένα μπανάκι, να φρεσκαριστεί. Εμείς θα καθίσουμε λίγο εδώ, να την περιμένουμε. Δεν έχει τι άλλο να κάνουμε. Πόσο να κάνουμε την Κυριακή? Τίποτα. Αυτό που θέλαμε να κάνουμε δεν μπορέσαμε. Η Αλεξάνδρα κάνει μπανάκι τώρα
για να είναι φρέσκια αύριο που θα πάει στη δουλειά. 4 μέρες θα μου λείπει. Δεν ξέρω τι θα κάνω εγώ και τι αντοχές θα έχω. Ό,τι γίνει θα το δείτε. Αν δεν γίνει δεν θα δείτε. Λοιπόν, δεν λέω άλλα. Τα μπουμπούκια φάγανε. Θα καθίσουν και θα περιμένουμε όλη την Αλεξάνδρα να βγει. Για να καθίσουμε να χαλαρώσουμε λίγο. Άλλη μια περίεργη μέρα. Some time later. Και τώρα το κορίτσι έκανε μπάνιο. Στέγνωσε μαλάκι. Αντιγονάκι μου, έχεις λαλήσει. Το αντιγονάκι έχει λαλήσει, η αντιγονίτσα έχει λαλήσει, η αντιγόνη έχει λαλήσει. Όλες μου οι προσωπικότητες είναι λαλημένες. Υπάρχει μία σύγχυση σε αυτήν εδώ την περιοχή. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Βαρέθηκα, δεν έχω τίποτα. Δεν έχω τίποτα άλλο να προσθέσω. Νομίζω τα έχουμε πει τόσες φορές τον τελευταίο καιρό που είμαστε μέσα στο σπίτι. Είπαμε τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια και τα ίδια. Είπαμε που θέλαμε να πάμε σήμερα. Σήμερα θέλαμε να πάμε στο Έσλιγκεν που είχε φθινοπορεινό πανηγύρι. Με flea market, με διάφορα σταντάκια, με ανοιχτή αγορά, με πάρα πολύ ωραία δρόμενα. Ναι, γενικότερα θα είχε κόσμο, θα είχε φαγητό. Μπορεί να ψωνίζαμε και καμιά χαζομαρούλα από το flea market, έτσι. Ναι, και είπαμε ότι είναι ευκαιρία, ότι έστω και ας πούμε που δεν είναι καλός ο καιρός και δεν είμαστε κι εμείς ακόμα καλά, αλλά τουλάχιστον να κάνουμε μια προσπάθεια να βγούμε. Είδατε πώς πήγε αυτό? Δεν πήγε καλά για τον λόγο ότι έβρεχε και δεν υπήρχε πάρκινγκ κοντά. Άμα είναι να παρκάρουμε μακριά, να βραχούμε μέχρι να φτάσουμε, να είμαστε μεταβρεγμένα όλη την ώρα για να φάμε ένα λουκάνικο στο ψωμάκι ας πούμε και να δούμε, δεν ξέρω κι εγώ τι θα βλέπαμε, δεν νομίζω ότι θα άξιζε την υγεία μας αυτό να ρισκάραμε να γινόμασταν χειρότερα. Ούτε εγώ το νομίζω αυτό. Βέβαια ήταν κρίμα γιατί είδαμε μετέπειτα πλάνα πως ήτανε. Ωραία ήτανε, είχε πάρα πολύ κόσμο. Παρόλο που έβρεχε. Το περίεργο είναι ότι έχουμε πάει πάρα πολλές φορές σε εκδηλώσεις στο Έσλιγκεν και αυτό το πράγμα με τα πάρκινγκ, το να είναι όλα γεμάτα πρώτη φορά. Η μόνη περίπτωση που δεν μπορέσαμε να κάτσουμε στο Έσλιγκεν ήταν με το Pride φέτος, γιατί είχαν κλείσει τους δρόμους. Εντάξει. Και δεν είχες από πού να πας να παρκάρεις. Μόνο αυτό, κατά τα άλλα. Δεν έχει τύχει ποτέ. Έχουμε πάει σε ό,τι πανηγύρι υπάρχει στο Έσλιγκεν. Ίσως ο κόσμος προτίμησε να έρθει με τα αυτοκίνητά του λόγω της βροχής παρά με τα μέσα, με το τρένο ή με το λεωφορείο. Πολλά μπορεί να παίξανε, είχε και ποδόσφαιρο σήμερα, οπότε ο κόσμος μάλλον προτίμησε να πάρει το αυτοκίνητό του. Και έτσι γεμίσανε τα πάρκινγκ και τελείωσε. Έγινε. Κάναμε την προσπάθειά μας, είχαμε όλη την καλή διάθεση να βγούμε. Βγήκαμε. Από το σπίτι βγήκαμε. Δεν μπορείτε να το πείτε ότι δεν βγήκαμε. Ναι, από το αυτοκίνητο δεν βγήκαμε. Αυτό, για άλλη μια φορά. Δεν πειράζει. Είχαμε όλη την καλή διάθεση. Ό,τι να γίνει γίνεται. Ό,τι να μην γίνει δεν γίνεται. Όλα έχουν τον λόγο τους. Όπως και να έχει, αρχίζουν σιγά σιγά τα πολλά τα πανηγύρια, τα πολλά τα παζάρια. Σε 2-3 εβδομάδες αρχίζουν και τα χριστουγεννιάτικα. Μέχρι τότε ελπίζουμε εδώ και το κορίτσι σιγά σιγά να αρχίσει να στρώνει χαρακτήρα ή τουλάχιστον να είμαστε σε αυτό το δρόμο για να αρχίσει να στρώνει χαρακτήρα. Τουλάχιστον θέλω να πιστεύω ότι φέτος στις γιορτές θα έχω και τη φωνή μου, γιατί τις 2 τελευταίες χρονιές ήμουν με κλειστή φωνή τις γιορτές τα Χριστούγεννα. Ήμασταν τις 2 τελευταίες χρονιές τουλάχιστον άρρωστες τις γιορτές. Τώρα αρρωστήσαμε από τον προτέρων. Θέλω να ελπίζω ότι δεν θα μας πιάσει και στις γιορτές. Μια φορά το χρόνο μας πιάνει έτσι δυνατή. Όσο λέω, είναι η 3η χρονιά που κλείνει η φωνή μου. Είναι μία στην αρχή του χρόνου και μία στο τέλος του χρόνου. Τώρα κάνα 2 χρονιές που γίνεται έτσι. Είναι η εποχή, είναι ο καιρός. Είναι ότι είμαστε ευαίσθητες. Έτσι και αυτό. Είναι και αυτό γιατί είμαστε σε ένα πολύ προσεγμένο περιβάλλον. Γενικότερα δεν έχουμε παρεδώσει με πολύ κόσμο. Οπότε και μια φορά που θα πάει η Αλεξάνδρα στο γραφείο, αν είναι κάποιος γρυπωμένος, μας το φέρνει σπίτι. Κοίτα, δεν είναι το θέμα. Δεν είναι μόνο στο γραφείο που θα πάω.
είναι και σε πόσα μέσα μαζικής συγκοινωνίας που θα, πόσο λένε, μαζικών μεταφορών Ναι, που θα αυτό πάρω. εννοώ. Δεν εννοώ ότι θα πας μόνο στο γραφείο και εκεί είναι Ναι. όλοι κρυωμένοι. Ή μπορεί να πάω κάπου που θα πάμε το μεσημέρι να φάμε μέσα στο μαγαζί. Είναι η μία φορά την εβδομάδα που θα έρθω σε επαφή με τόσο κόσμο και είναι πάρα πολύ εύκολο να φέρω κάποιο μικρόβιο, κάποια ιωσούλα στο σπίτι, κάτι. Εντάξει, οκ. Είναι η τρίτη εβδομάδα που μας λέτε περαστικά. Εντάξει, περαστικό να είναι και αυτό να είναι. Τι να κάνουμε, οι γρίπες είναι, οι ιώσεις υπάρχουν, ούτε οι πρώτες ούτε οι τελευταίες. Απλά είναι λίγο κουραστικό το να θέλουμε να κάνουμε πράγματα και να μην μπορούμε. Ίσως σας κουράσαμε και εσάς λίγο το να γκρινιάζουμε συνέχεια, δεν είμαστε καλά, δεν είμαστε καλά. Κοίτα να δεις. Το ότι είμαστε τώρα τόσες εβδομάδες άρρωστοι και αυτά. Πρώτα απ' όλα είμαστε ήδη καλύτερα. Οκ, με τις φωνούλες και με αυτά υπάρχει ακόμα ένα θεματάκι, αλλά δεν είμαστε όπως ήμασταν, ας πούμε, την προηγούμενη εβδομάδα ή οτιδήποτε. Εβδομάδα τη βδομάδα είμαστε καλύτερα και είδες, από ό,τι μας έχουν πει και φίλες στα σχόλια, μπορεί να θέλει μέχρι 40 μέρες για να κάνει τον κύκλο του. Τι να κάνουμε, δεν υπάρχει κάποιο μαγικό βότανο που θα μας κάνει μέσα σε μία νύχτα να περάσουν όλα. Απ' την άλλη λέμε να ξεκουραστούμε, να μην κάνουμε τίποτα, να μείνω εγώ στο κρεβάτι, να κάνω αφωνία. Απ' την άλλη δεν μπορείς και να μην κάνεις τίποτα, σε πιάνει τέτοιο. Και μετά σου λείπει και η επικοινωνία, θέλεις να μιλήσεις, βέβαια δεν έχεις τι να πεις, αλλά να, όπως τώρα, θέλεις με κάποιον να επικοινωνήσεις. Άμα δεν κάνεις το βίντεο, με ποιον θα επικοινωνήσεις? Καλά, επικοινωνείς και μαζί μου. Καλά, άμα ήμουν και medium θα επικοινωνούσα και με τον άλλο κόσμο. Άντε βρε, βλάκα. Όχι, αυτή την Με τα επικοινωνία δεν το πνεύματα. θέλουμε. Έχουμε κανένα medium ανάμεσά μας. Πιστεύετε αλήθεια, ρε παιδιά, σε πνεύματα και σε φαντάσματα? Μην το πιάσουμε αυτό, σε παρακαλώ. Δεν θα κοιμηθώ Εντάξει. το βράδυ. Ωραία. Ναι, εντάξει, εγώ είμαι λίγο κολλάω με αυτά, αλλά εσένα αφού δεν σ' αρέσει και σε τρομάζει, άστο. Εγώ τρομάζω, δεν θέλω τέτοιες ιστορίες να ακούω. Και εγώ θέλω μόνο να βλέπω παιδικά στο Disney και κωμωδίες Και σαπουνόπερες. και σαπουνόπερες. Μέχρι εκεί. Και να λύνεις εγκλήματα όμως. Σ' αρέσει επίσης. Ναι. Αλλά δεν μπορείς να λύσεις φέτος το έγκλημα στο Only Murders in the Building. Δεν πήγαινε το μυαλό σου. Πήγες πολύ κοντά, έφτασες κοντά στο δολοφόνο, αλλά δεν το βρήκες. Ναι, γιατί δεν σου δίνει πολλά στοιχεία. Ναι. Κάποια πράγματα που στα δίνει τα σκέφτεσαι, σου είπα στην αρχή, σου δείχνει τους πάντες ένοχους. Ναι. Ότι είναι όλοι μπλεγμένοι και όλοι είναι μπλεγμένοι άμα το καλοσκεφτείς, με το δικό τους τρόπο, άσχετα άμα το μπλέξιμο του καθενός είναι μικρότερο και ασήμαντο. Υπάρχει όμως. Και άλλο να έχει κάνει το φόνο ο άλλος. Ναι, έχει μεγάλη διαφορά. Αλλά εγώ το βρίσκω πολύ ωραίο, γιατί η Αντιγόνη Σουνούς πολύ γρήγορα βρίσκει σε κάτι αστυνομικά και σε κάτι τέτοια το δολοφόνο. Μπορεί να μην βρει πώς έγινε, αλλά το δολοφόνο το βρίσκει με το καλημέρα σας. Και το βρίσκω πολύ εντυπωσιακό σε ταινίες και σειρές που δεν μπορείς να βρεις τόσο εύκολα τον δολοφόνο, όπως ήταν και με το Έτερος εγώ. Ναι, γιατί σου κρύβουν ένα στοιχείο. Άμα σου έδειχνε από την αρχή, τώρα να το πούμε για το Έτερος εγώ. Το Έτερος εγώ είναι αρκετά παλιό. Τώρα, άμα δεν το έχετε δει και θέλετε να το δείτε, spoiler alert. Τρέξτε το λίγο. Ναι. Άμα στο Έτερος εγώ στην αρχή μας δείχναν 2 κοριτσάκια, Αντί για ένα, ή τουλάχιστον που φαίνεται σαν ένα είναι ένα, ενώ δεν είναι. σου δείχνει ένα, αλλά στην ουσία μιλάει για ένα άλλο. Ναι, και Κατάλαβες? νομίζεις ότι είναι το ίδιο κοριτσάκι, ενώ είναι 2 διαφορετικά. Ακριβώς. Άμα σου έδειχνε από την αρχή ότι είναι 2, θα καταλάβαινες κατευθείαν. Είναι πάρα πολύ ωραίο φτιαγμένο. Αν δεν το έχετε δει και σας αρέσουν κάτι αστυνομικά και τέτοια, με να βρείτε το δολοφόνο, πώς έγινε και αυτά, είναι υπερβολικά καλό φτιαγμένο το Έτερος εγώ, να το δείτε. Τώρα, για το Only Murders in the Building που είναι στο Disney Plus, γίνεται στην αρχή πάντα ένας χαμός. Και πάντα είναι πάρα πολλής κόσμος.
Και είναι όλοι μπλεγμένοι. Όλοι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι μπλεγμένοι. Απλά πάντα είναι αυτός ο ένας που δεν στον πολύ δείχνει. Από ό,τι καταλάβατε, πρόσφατα είδαμε την καινούργια σεζόν του Only Matters in the Building και χαιρόμαστε που μάλλον θα έχει κι άλλη και δεν το τελειώνουν. Όσοι έχετε Disney Plus, το προτείνουμε ανεπιφύλακτα, μας αρέσουν τέτοιου είδους σειρές και ταινίες. βάλτε να δείτε, είναι κωμικό, έχει μυστήριο, είναι αστείο, κυλάει εύκολα. Τρομακτικό δεν είναι καθόλου, οπότε... Ναι, εγώ τα τρομακτικά δεν τα θέλω. Να έχουν μυστήριο, να προσπαθείς να βρεις τον δολοφόνο. Εσείς βλέπετε αστυνομικά. Και αν βλέπετε βρίσκετε τον δολοφόνο όπως η Αντιγόνη, είστε σαν και εμένα λίγο πιο ανυποψίαστοι και λίγο θέλει παραπάνω πληροφορίες για να καταλάβετε κάτι. Και αυτές οι σειρές ή ταινίες τέτοιου τύπου είναι όπως και τα βιβλία. Δεν με ενδιαφέρει ποιος είναι στο τέλος αυτός που το έχει κάνει. Με ενδιαφέρει πώς το έχει κάνει. Γι' αυτό δεν με ενδιαφέρει άμα μου πεις «Α, ο δολοφόνος είναι αυτός». Εγώ πάλι δεν μπορώ καθόλου. Οκ, ο δολοφόνος είναι αυτός. Το θέμα είναι πώς το έκανε. Κατάλαβες. Ναι, και αυτό έχει το ενδιαφέρον του. Αυτό έχει το πιο πολύ ενδιαφέρον. Το ότι κάποιος κάνει ένα έγκλημα, μπορεί οποιοσδήποτε να κάνει το έγκλημα. Το θέμα είναι γιατί το έκανε και πώς το έκανε. Κοίτα, εγώ νομίζω αυτό είναι από άνθρωπο σε άνθρωπο. Όπως εσύ, ας πούμε, λες, δεν με ενδιαφέρει ο δολοφόνος, με ενδιαφέρει να δω πώς είναι. Εγώ, απ' την άλλη, δεν θέλω να ξέρω τίποτα γιατί αλλιώς μου φεύγει όλο το ενδιαφέρον. Άμα ξέρω ποιος είναι ο δολοφόνος ή ξέρω πώς τελειώνει μια ταινία ή κάτι, μου φεύγει όλο το ενδιαφέρον μετά. Δεν θέλω μετά. Θέλω να με κρατήσει μέχρι το τέλος, να το ζήσω, ρε παιδί μου, να το νιώσω. Ναι, εντάξει, ο καθένας είναι διαφορετικός. Είμαστε σε πολλά πράγματα, νομίζω όλοι οι άνθρωποι είμαστε ή στη μία κατηγορία ανήκουμε ή στην άλλη. Καλά, είναι όπως και σε κάποια thriller, ας πούμε, που βλέπω εγώ, που και εκεί μπορεί να έχει με δολοφονίες να κάνει, με τέτοια, με ξέρω εγώ τι. Εμένα, ας πούμε, αρέσουν πάρα πολύ τα παραφυσικά που η Αντιγόνη δεν τα μπορεί καθόλου. Άμα δω, ας πούμε, ότι κάπου υπάρχει σε κάποια υπόθεση κάποιο πνεύμα, κάτι που στοιχιώνει κόσμο και αυτά. Έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δεις γιατί στοιχιώνει, ας πούμε. Τι είναι αυτό που κρατάει αυτό το πνεύμα εκεί, τι ζητάει αυτό το πνεύμα, τι γίνεται, τι έπαθε, τι συνέβη. Το βρίσκω πάρα πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό. Και εγώ έχω ενδιαφέρον να μάθω, αλλά δεν θέλω με τα παραφυσικά. Η Αλεξάνδρα, όπως βλέπετε, σας μιλάει για ταινίες, γιατί βιβλία δεν διαβάζει. Προσπαθώ, έχω διαβάσει κάποια βιβλία, απλώς δύσκολα με κρατάει ένα βιβλίο να το τελειώσω εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, μπορεί να, όπως τώρα, ας πούμε, έχω ένα βιβλίο στο κομμωδίνο 2 χρόνια. Μια στο τόσο μπορεί να θυμηθώ να διαβάσω 5 σελίδες. Όχι μόνο το έχει 2 χρόνια, έχουμε δει και τη σειρά στην τηλεόραση. Ναι, ισχύει. Οπότε δεν αξίζει. Εκτός άμα θέλεις να δεις. Όχι, δεν μ' αρέσει να βλέπω πώς είναι γραμμένα, πώς είναι, ας πούμε τώρα αυτό είναι η καρποστάλ τώρα που έχω στο κομμωδίνο πόσο καιρό. Πώς είναι μέσα τα γράμματα αυτά, έχει ένα ενδιαφέρον. Εγώ το έχω διαβάσει 3 φορές. Κοίτα, από τότε που το έχω στο κομμωδίνο μου, το πήρες μια φορά ενδιάμεσα, το διάβασες ξανά και μου το επέστρεψες. Και εγώ το έχω διαβάσει και στις διακοπές. Ναι. Πήγαμε στο Όμπερνχάιμ. Στο οποίο παρεμπιπτόντως θέλαμε να κλείσουμε για του χρόνου για τις διακοπές και είναι ήδη κλεισμένο για τον Ιούλιο, έτσι. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει εδώ πέρα. Θα δούμε πώς θα το κάνουμε και για τις καλοκαιρινές διακοπές. Άντε τώρα να βρούμε σπιτάκι πάλι που να μας βολέψει όπως αυτό στο Όμπερνχάιμ, που να είναι και τα σκυλιά τόσο οι πρώτοι προσκεκλημένοι, και να είμαστε τόσο καλά εκεί πέρα και να μας βολέψει. Θα δούμε, θα ψάξουμε. Θα δούμε. Προς το παρόν έρχονται Χριστούγεννα, παιδιά. Μην φεύγει το μυαλό μας στις καλοκαιρινές διακοπές. Καθίστε. Ακόμα δεν μπήκε ο χειμώνας. Είμαστε στο φθινόπωρο. Ακόμα δεν έχουμε φωνή. Και όταν έχεις φωνή θα μου το τραγουδάς. Ναι. Λοιπόν. Ναι. Ακόμα να φύγει το φθινόπωρο. Να φύγει το κρύωμα. Να έρθουν οι γιορτές. Να έρθει ο χειμώνας. Να έρθει η μουσική στο σπίτι μας πάλι. Να έρθει το ζεστό κρασάκι και τα κάστανα. Αχ ναι, ψητά κάστανα. Έτσι. Ένα τη φορά. Και για το καλοκαίρι βλέπουμε. Καλά να είμαστε. Βαρέθηκα να λέω αυτό το καλά να είμαστε. Καλά θα είμαστε. Καλά θα είμαστε. Τι να κάνουμε. Αρρωστήσαμε.
Φτάνει. Δεν αντέχω άλλο να το συζητάω, δεν αντέχω άλλο να το σκέφτομαι. Ωραία, μην το συζητάς και μην το σκέφτεσαι. Δεν το συζητάω και δεν το σκέφτομαι. Τέλος, τελεία και παυλάκι. Και άμα είναι έτσι η φωνή, έτσι θα την ακούτε μέχρι να γιάνει. Γιάννη, πιάσε ένα Τζόνι. Τζόνι δεν μπορώ να πιω. Καλά θα ήταν να πιούμε κάτι έτσι, εγώ δηλαδή, γιατί η Αλεξάνδρα μπορεί να πιει. Εγώ δεν μπορώ να το. Εντάξει, προχθές ένα κονιακάκι το χτύπησα. Και εγώ θα ήθελα πάρα πολύ να με κάψει λίγο το λαιμό, αλλά δεν αντέχει ο οργανισμός μου το αλκοόλ χωρίς να συνοδεύεται με μια... 3 κιλά παϊδάκια, ας πούμε. Έτσι. Τι να κάνω, δεν... Υπομονή, λίγο ακόμα, ό,τι μπορούμε και περνάει από το χέρι μας θα κάνουμε. Σιγά σιγά γινόμαστε καλά, να μην τα ξαναλέμε τα ίδια και τα ίδια. Έχουμε να τελειώσουμε και ένα αεροπλανάκι, το οποίο απλά αυτή τη στιγμή, επειδή δεν έχουμε χώρο, δεν το ολοκληρώνουμε. Έχουμε το αεροπλανάκι. Έχουμε να ετοιμάσουμε και στολίδια για το δέντρο που θα τα κάνουμε μαζί με την Αλεξάνδρα. Κάτι θα κάνω και εγώ, κάπου θα βάλω το χεράκι μου. Θα βάλεις χεράκι, γιατί θα κάνουμε... Βρήκα τι θα κάνουμε. Εντάξει. Απλά θέλει χρόνο, χεράκια. Και χώρο, φαντάζομαι. Χώρο εδώ, θα κόβουμε, θα ράβουμε, θα κολλάμε, θα τρυπάμε. Έχει ενδιαφέρον. Σχεδιάκια θα βγάλουμε. Εγώ με την ξυλογλυπτική μου ξεκίνησα ήδη τα χριστουγεννιάτικα. Τον είδατε, τον Άι Βασίλη που προβάλλει από μια καμινάδα. Το πρώτο σχεδιάκι. Να το έδειξε. Ναι. Πολύ ωραία. Θα έρθουν και άλλα. Ετοιμάζεται σιγά σιγά. Άμα αρχίσω να κάνω γραμμές, κάτι έρχεται. Ό,τι μπορούμε μέσα. Έχουμε πράγματα δημιουργικά να κάνουμε και μέσα στο σπίτι. Έχουμε πράγματα δημιουργικά να κάνουμε και έξω από το σπίτι. Ήρθανε τα Advent. Τα φετινά. Αλλά δεν θα σας τα δείξουμε. Όχι. Θα τα δείτε από 1η Δεκέμβρη και μετά. Από 1η Δεκέμβρη που θα ξεκινήσουμε να ανοίγουμε. Ήρθε και το δικό μας. Ναι, και των παιδιών. Ένα στοιχείο θα σας δώσω μόνο, ένα, για να μην μου ανησυχείτε. Δεν περιέχει κοτόπουλα. Μπορεί να περιέχει κοτόπουλα, αλλά όχι κοτοπουλάκια ντεκόρ. Οπότε Advent ξεκινάμε κανονικά 1η Δεκεμβρίου. Μη μου πείτε για vlog μας και τέτοια. Εδώ παλεύουμε τις εβδομάδας το βίντεο να βγει. Δεν είμαστε σε αυτή τη φάση και δεν είναι και κάτι για μας. Ό,τι ενδιαφέρον, ό,τι κάνουμε το βλέπετε. Το κάνουμε για να το κάνουμε για μας πρώτα απ' όλα και να τα μοιραζόμαστε όταν έχουν κάποιο ενδιαφέρον. Θα μου πεις, Αντιγόνη, τι ενδιαφέρον είχε αυτό το Σαββατοκυριακό σου? Τίποτα. Είχε μια προσπάθεια και την απεριόριστη λαχτάρα για να τα ξαναπούμε και αυτή την εβδομάδα. Πολύ ωραία το έθεσες. Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα. Ξέρεις τι θα μπορούσες να πεις καλύτερα όμως, αγάπη μου? Τι? Ένα ποιηματάκι. Ήρθε αυτή η ώρα. Να ξέρετε, λίγο θα πρέπει να πάω το χαρτάκι μου πιο μακριά, γιατί τα γυαλιά βγήκαν off. Θες να διαβάσω εγώ σήμερα? Όχι. Βάσανα έχει όπου αγαπά. Μα όποιος δεν αγαπήσει, πως έχει ο κόσμος και χαρές, ποτέ δεν θα γνωρίσει. Δεν μου βγαίνει. Σου βγαίνει πολύ γρήγορα. Ναι. Είσαι πολύ... Δεν προλαβαίνω, μάνα μου. Δεν προλαβαίνω. Ο ήχος τα συγχωρείς. Έλα, πιο αργά. Με βγαίνει ψηλό το... Έλα, εντάξει, το πετύχαμε. Έχω γίνει σαν το Στάθη Ψάλτη στις Φανταρίνες. Βγάζουμε την Περόνη. Σήμερα θα σας μιλήσω για το χημικό πόλεμο. Η ατομική βόμβα είναι μια χαριτωμένη βόμβα που ανεκάλυψαν οι Αμερικάνοι. Γιατί
είχαν προηγούμενα με τους ανθρώπους της γης. Εδώ όπως βλέπετε έχει στηθεί κατάσταση για να κλείσουμε φώτα και να βάλουμε να δούμε την υπόλοιπη ταινία από το μεσημέρι που ξεκινήσαμε. Είναι η λέσχη της Πέμπτης, είναι η λέσχη των φόνων της Πέμπτης, κάπως έτσι λέγεται. Ναι, Στο Netflix. Τέλος πάντων είναι εκεί όλοι συνταξιοδοτημένοι και λύνουνε φόνους. Ό,τι πρέπει εδώ για τις συνταξιοδοτημένες του Σαββατοκύριακου. Δευτέρα με Παρασκευή δουλεύουμε. Το Σαββατοκύριακο ζούμε σαν τις συνταξιούχες. Με τσάι και συμπάθεια. Και λύνουμε φόνους. Λέω να κάνω άλλη μια εβδομάδα αφωνία για να μπορούμε να τα πούμε καλύτερα στα επόμενα. Κλείσε φώτα, βάλε ταινία. Η λέσχη φόνων της Πέμπτης είναι. Έτσι. Πάμε να λύσουμε το μυστήριο.